εδώ στη συνέχεια βλέπουμε την Παμακεδονική Ένωση Μακεδονικού Αγώνα Ελλάδας-Αυστραλίας. Μια επιλαρχία, όπως αναφέρουν οι ίδιοι, αναβιωτών ιστορίας σε άψογους σχηματισμούς. Μια ένωση η οποία υφίσταται από τη δεκαετία του 90 και διατηρεί 2 μουσεία, στο Αμίντεο και στη Δράμα. Προηγούνται παιδιά με στολές εποχής και με την ελληνική σημαία βέβαια, ως υπόσχεση συνέχειας του έθνους. Βλέπουμε μεταξύ άλλων, θα δούμε έναν αναβιωτή με τη στολή του μαύρου καβαλάρη Νικολάου Πλαστήρα, που προηγείται του σχηματισμού. Το κεντρικό λάβαρο της Ένωσης με έμβλημα την υπερμάχο στρατηγό. Διακρίνουμε μεταξύ άλλων τη στολή Πολοχαγού του 1904 με τη σημαία του 9ου Συντάγματος Πεζικού. Και ενώ ακούμε συνθήματα για τη Μακεδονία, παρακολουθούμε, εδώ βλέπουμε έτσι και σε ένα εφέ του σκηνοθέτη μας. Ευχαριστώ πολύ και τους συναδέλφους τεχνικούς στην μονάδα εξωτερικών μεταδόσεων. Είδαμε λοιπόν και εύζωνες με την Παμακεδονική Ένωση, το λάβαρο του Συλλόγου Πύργου Ηλίας, Σύλλογος Φίλων Ιστορίας Χαράλαμπος Βιλαέτης, επίσης τους αναβιωτές Ράξας από τη Θεσσαλία και φυσικά την ΠΕΟΦ από την Κύπρο. Είναι πολλές οι αναπαραστάσεις, βλέπετε έτσι χαρακτηριστικά, η εικόνα είναι εύγλωτη, γυναίκες και άντρες, με τις στολές τις πολύ καλά επιμελημένες της Παμακεδονικής Ένωσης. Φεύγει σιγά σιγά το άγημα της Παμακεδονικής Ένωσης μπροστά από την εξέδρα.